Παιδάκι, ήταν μια πολύ μεγάλη έκθεση, πολύ ωραία, το είχαν χαρεί, είχαμε κάνει κατασκευές, εδώ πίσω είναι αφιέρωμα στον Κλίντ, απέναντι είχαμε στο Θεόφιλο, στον Μονέ πίσω, γιατί προσπαθούμε να κάνουμε και αφιερώματα σε ζωγράφους και λίγο να μαθαίνουν. Εδώ είμαστε στο εργαστήριο, κάνουμε πάλι κατασκευές από χαρτιά, ανακύκλωση, πύργους. Εδώ, να κάνουμε μια μικρή παύση, να σας πω ένα ανέκδοτο, πριν περάσουμε στην επόμενη φωτογραφία. Δείχνα στα παιδάκια φωτογραφίες. Λοιπόν, τους έδειχνα το τσαρούχι που αντιπροσωπεύει την Ελλάδα, τους ναύτες, τα καφενεία και όλα αυτά. Και απ' την άλλη τον Πικάσο, που είναι δύο τελείως διαφορετικά, για να μην μπερδευτούν στα πολύ μικρά. Να έχουν εικόνες, αν δουν ένα πίνακα να ξεχωρίσουν, αυτός είναι Πικάσο ή αυτός είναι Τσαρούχης. Και το κάναμε σαν παιχνίδι. Λοιπόν, αφού τους έδειξα κάποιες εικόνες, μετά να το κάνουμε σαν παιχνίδι, χωριστήκαμε σε ομάδες, άρχισα να δείχνω λοιπόν εικόνα ποιανού είναι αυτό το έργο και ποιανού είναι αυτό. Οπότε πετάγεται ένα μικρόφωνο, δείχνω Πικάσο και μου λέει Πίκατσου. Αλλά σιγά μην είχε χελαμονιζάκι. Είχε την πρώτη επαφή, έστω και με αναγραμματισμό του ονόματος. Λοιπόν, εδώ είμαστε πάλι.